Με λένε Γιάννη Στυλιανόπουλο, έχω γεννηθεί το 1933, η κατοχή με βρήκε σε ηλικία 7, 8 και 11 ετών. Πρόσφατα είδα κάτι συνεντεύξεις που έδειχναν σαν Ηνωμένα Έθνη και σχετικά με την πείνα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Σομαλία, στο Σουδάν και σε άλλες αφρικανικές χώρες και μου θύμισαν την εποχή τη δική μου, ως έζησα τα παιδικά μου χρόνια κατά τη διάρκεια της κατοχής. Ένα είναι σημαντικό και θέλω να σας πω, τα χρόνια εκείνα αψηφούσαμε το κίνδυνο, η μόνη ήταν η επιδίωξή μας η επιβίωση. Κάναμε το παν για να μπορέσουμε να ζήσουμε. Η καθημερινότητά μας ήταν πολύ δύσκολη, πάρα πολύ δύσκολη. Έβλεπα τους γονείς μου να αγωνίζονται έστω για το ελάχιστο. Η μόνη μας φροντίδα ήταν πώς θα μπορέσουμε να εξοικονομήσουμε ένα κομμάτι ψωμί, όχι ψωμί με σιτάρι, ας ήταν με καλαμπόκι, ας ήταν με οτιδήποτε. Είχαμε κάτι δελτία τα οποία μας δίνανε κατά διαστήματα ορισμένα τρόφιμα με το δελτίο. Ο κόσμος, τα παιδάκια, τα πιο μικρά από μένα ήταν κάτι αυτό που βλέπουμε ακριβώς που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Αφρική. Με σκελετωμένα και με την κοιλιά φουσκωμένα, έτοιμα για θάνατο, το κρεβάτι. Ο θάνατος ήταν για μας τίποτα. Τώρα μπορεί να δούμε ένα αυτοκίνητο να χτυπήσει ένα σκυλάκι και να μην μπορούμε να οδηγήσουμε. Εκείνη τη στιγμή βλέπαμε να πέφτουν άνθρωποι κάτω στο δρόμο και δεν δίνανε, όχι δεν δίναμε σημασία, το είχαμε συνηθίσει, ήταν ένα φαινόμενο συνηθισμένο. Είχαν φτάσει άνθρωποι για να έχουν αυτό το δελτίο που σας είπα, να πεθαίνουν οι γονείς τους, να πεθαίνουν τα παιδιά τους και να μην τα πηγαίνουν να τα θάψουν στο νεκροταφείο, να τα παρατάνε σε μια γωνιά ή να πηγαίνουν να τα πετάξουν κάπου ή να τα πετάξουν να αφήσουν έξω από το νεκροταφείο, μόνο και μόνο για να κρατήσουν το δελτίο τους για να μπορέσουν να πάρουν ένα κομματάκι ψωμί την άλλη μέρα ή να πάρουν λίγα φασόλια αν τους έδιναν ή λίγα ρεβίθια κατά διαστήματα. Δεν υπήρχαν να αγοράσεις πράγματα. Υπήρχε και ένας τέτοιος πληθωρισμός που εάν τυχόν έβγαζες κάτι χρήματα, δούλευες και έβγαζες κάτι χρήματα, την άλλη μέρα αυτά τα χρήματα που μπορεί να ήταν σήμερα να είχαν μια αξία να πάρεις ας πούμε 2 ψωμιά, την άλλη μέρα ούτε ένα ψωμί δεν υπήρχε να πάρεις, ούτε ένα κιλό φασόλια, ούτε ένα αυτό. Πράγματα δεν υπήρχαν καθόλου, δεν ερχόντουσαν, ήταν αποκλεισμένα τα πάντα, δεν ερχόντουσαν στην αγορά. Είχαμε την ατυχία να ζούμε και στην Αθήνα, εγώ ζούσα λίγο πιο έξω από την Αθήνα και εκεί ήταν αποκλεισμένα, δεν ερχόντουσαν από χωριά ή από επαρχία εμπορεύματα που μπορούσαν. Δεν υπήρχε και συγκοινωνία, δεν υπήρχαν, μέσα μεταφοράς δεν υπήρχαν. Υπήρχαν κάτι αυτοκίνητα, κάτι φορτηγά, τα οποία τα λέγαμε γκαζοζέν, τα λέγαμε, λειτουργούσαν με κάρβουνο. Οπότε δεν μπορούσε να προμηθευτεί η Αθήνα και δεν αφήνανε και οι Γερμανοί, γιατί τα εμπορεύματα όλα που βγάζανε, δηλαδή έβγαζε κάθε παραγωγή, πηγαίνανε και τα παίρνανε για να συντηρήσουν το στρατό τους. Η αγορά ήταν πάρα πολύ δυσέβρετη, ας πούμε. Δεν έβρισκες να αγοράσεις τίποτα και δεν είχες λεφτά. Στην αρχή ό,τι κοσμήματα και ό,τι αξία είχαμε, βγαίνανε οι γονείς μας και τα πουλάγανε για να πάρουν και τα δίνανε για να πάρουν κάτι, ό,τι βρίσκανε. Είχαν φτάσει την εποχή εκείνη να πουλιέται, να κάνεις ανταλλαγή μάλλον, ένα σπίτι με ένα τενεκελάδι. Ένα σπίτι με ένα τενεκελάδι, γιατί το λάδι ήταν κάτι βασικό για μας. Ήταν μέσα στη διατροφή των Ελλήνων το λάδι. Και γι' αυτό είχαμε τα πολλά παιδάκια που ήταν από βιταμίνωση, δεν μπορούσαν να συντηρηθούν αν δεν είχαν ορισμένες κύριες ας πούμε φαγητά διατροφής μας. Πηγαίναμε στο βουνό για να κόψουμε ξύλα, να μαζέψουμε χόρτα και αν βρίσκαμε καμιά χελώνα θα ήταν το καλύτερο φαγητό. Έχω φάει χελώνα, έχω φάει άλογο. Είχαν εξαφανιστεί εν τω μεταξύ οι γάτες
και οι σκύλοι, δεν έβλεπες γάτα και σκύλο, δεν ξέρω, δεν έφαγα εγώ, αλλά χελώνα και άλογο έφαγα. Και αυτό με δυσκολία. Αν βρίσκαμε λεφτά, χελώνα τη βρίσκαμε στο βουνό που πηγαίναμε για χόρτα και για ξύλα, γιατί δεν είχαμε ούτε να μαγειρέψουμε αν βρίσκαμε κάτι, πρέπει να πάμε να κόψουμε ξύλα από το βουνό. Λοιπόν, και να μαζέψουμε και κάνα χόρτα βρίσκαμε. Είχαν καταντήσει, ας πούμε, οτιδήποτε πράσινο να το χρησιμοποιήσουμε για φαγητό που δεν έβλαπτε. Και μαζεύαμε από εκεί, φέραμε και ξύλα και αν βρίσκαμε καμιά χελώνα ήταν το καλύτερο δώρο. Το χειρότερο είδα τους ανθρώπους μέσα σε ένα καρουτσάκι πεθαμένους να πηγαίνουν και να τους παρατάνε από εδώ και από εκεί. Το γονιό σου, το παιδί σου. Δεν θα ήταν πιο τραγικό. Είδα και ένα περιστατικό που μου έχει μείνει μέσα στην καρδιά. Πιο κάτω από το σπίτι μας είχαν επιτάξει οι Γερμανοί ένα σχολείο. Στην άκρη του σχολείου ήταν τα κάγκελα και στην άκρη ήταν ένας τοίχος. Είχαν τα ρέλια και πετάγαν τα σκουπίδια. Ένα παιδάκι στην ηλικία μου, 8-9, είδε ένα Γερμανό ο οποίος και πέταγε σκουπίδια, ήταν από πατάτες, τσούβλια από πατάτες, τα οποία είχαν καθαρίσει φαίνεται και τα πέταγε στα σκουπίδια. Μέσα από τα κάγκελα ήταν και αδύνατο, όπως είμαστε όλοι μας, μπαίνει μέσα να πάρει μερικά τσόφλια από αυτά τα σκουπίδια. Τον βλέπει ο Γερμανός και γυρίζει πίσω και του πιάνει το χέρι στον ακόνα και το σπάει. Τον εσέρνει, το πάει μέχρι την πύλη, του δίνει μια κλουτσιά και το πετάει έξω. Μου έχει μείνει αυτό το πράγμα μέσα στο μυαλό μου. Οι καταστάσεις ήταν φοβερές. Ήταν εξανθρίωση όλων των ανθρώπων. Μέσα στα σκουπίδια, αν έβλεπες καμιά λεμονόκουπα, αν έβλεπες μέσα στο σκουπίδι σε ορισμένους που μπορεί να είχαν λεμόνι ή δεν ξέρω εγώ τι, ας πούμε, και το έπαιρνες, έβλεπες τον άλλον, πώς βλέπεις ένα ζώο και πια βρίσκει κάτι και με λαχτάρα να το φάει και δεν ξέρω εγώ τι, ένα τέτοιο πράγμα. Ήταν μια εξαθλίωση πραγματικά. Δεν υπήρχε, σας λέω, ότι δεν είχαμε το φόβο του να σκοτωθείς, του να σε σκοτώσουν, το οτιδήποτε. Είχαμε τον πόλεμο με την επιβίωση. Πώς θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε, πώς θα μπορέσουμε να ζήσουμε. Αυτό ήταν το πιο χαρακτηριστικό, ας πούμε, από όλα που μπορεί να υπάρξει σε έναν άνθρωπο. Κοίταξε, έχουν περάσει για 75 χρόνια περίπου, έχουν περάσει από τότε. Και είναι μες στην ψυχή, ας πούμε, κάθε ανθρώπου είναι στιβαγμένα και σε κάθε αυτό που βλέπουμε στην τηλεόραση, οπουδήποτε, ας πούμε, κάτι ντοκιματέρ που βλέπουμε αυτές τις χώρες αφρικανικές και δεν ξέρω εγώ τι. Θυμίζουμε την εποχή τη δική μας. Είχα δει προχτές και σε ένα άλλο ντοκιματέρ κάτι παιδάκια που δουλεύανε σε ένα ορυχείο και ήταν 6-7 ετών και τους φορτώνανε με τσουβάλια στον ώμο να τα πάνε να τα μεταφέρουν και δεν ξέρω εγώ τι. Ήτανε τέτοια, ο αγώνας και εκείνων των παιδιών για να ζήσουν, να τους δώσουν μια δεκάρα για να μπορέσουν να επιβιώσουν και δεν ξέρω εγώ τι. Ήτανε κάτι άλλο. Μια φορά είχα πάει στη Γερμανία και μπήκαμε στον Ταχάου και είχε μια φωτογραφία των κρατουμένων. Ένα κομμάτι μόνο είχε μείνει, ένα τόλι είχε μείνει, είχαν κρατήσει. Έβλεπα τις όψεις μας και σε ένα άλλο θάλαμο που είχε μια μεγάλη έκθεση φωτογραφίας. Έβλεπα τις όψεις μας εκεί πέρα μέσα. Έτσι ακριβώς είμαστε.